Τώρα, αγαπημένες μου κυρίες, θα πάμε σε αυτό το θέμα που σας είπα, γιατί είπαμε το πρώτο ημίωρο της εκπομπής είναι του αεροδρομίου. Ξέρετε, στην τηλεόραση λέμε του πεζοδρομίου, του αεροδρομίου. Όμως, αυτή τη στιγμή θα πάμε πάλι αεροδρόμιο να συναντήσουμε αυτόν τον άντρα, τον πολύ. Αυτόν που λέμε αχ, βαχ, αυτόν. Αυτό το λες εσύ, εγώ δεν μίλησα για αχ, βαχ, σε παρακαλώ. Εγώ ήθελα και κάνω αχ, βαχ. Είσαι και παντρεμένη γυναίκα, ντροπή. Τι να κάνω όταν το βλέπω αυτό τη σκέτη αμαρτία, δεν ξέρω και στα τουρκικά πώς σημαίνει αχ, βαχ. Σκέτη αμαρτία. αμαρτία. Νομίζω είναι το ίδιο, το αμαρτία δεν ξέρω. Αν κάποιος που γνωρίζει τουρκικά μας παρακολουθεί, παρακαλώ να μου στείλουν μηνύματα ή στη σελίδα μας στο Facebook, αλήθειες με τη Ζήνα. Θα σας ακούσουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ό,τι άλλες τουρκικές λέξεις ξέρετε, γιατί η Κατερίνα Σουλιώτη θα τον ξανασυναντήσει. Είναι σίγουρο. Λοιπόν, ο Τούρκος αυτός. Ορίστε. Όταν θα φεύγει. Όταν θα φεύγει, εκεί θα είναι πάλι. Έχουν και άλλα ραντεβού, αλλά δεν μπορούμε να τα πούμε τώρα. Έτσι. Λοιπόν, ο Τούρκος καρδιοκατακτητής ήρθε. Πρωί-πρωί. Πουρνό έφτασε στη χώρα μας. Ταξίδια στραπή. Κύριε Κούρτη, μπορείτε να δείχνετε μόνο τον Τούρκο χωρίς την Κατερίνα. Έσκασε μύτη λοιπόν, κορίτσια που λιποθυμάτε εδώ στην Ελλάδα για τον Κεμάλ ή αλλιώς τον Μπουράκ Οτστσιβίτ. Το είπα. Λοιπόν, με Μπουράκ Οτστσιβίτ. Έτσι. Λοιπόν, και σκάει μύτη με το εφαρμοστό μπλουζάκι, το σακάκι και τα μαύρα γυαλιά ηλίου, χαμογελαστός. Εδώ είναι όπως τον βλέπουμε στη σειρά. Ναι. Στο αεροδρόμιο. Ευγενικός. Προσπαθήσαμε να του αποσπάσουμε 2-3 δηλώσεις στα αγγλικά. Τα αγγλικά και τα δικά μου δεν τον βοήθησαν για αυτή τη συνεννόηση. Ήταν γκρίνγκλης όπως καταλαβαίνεις. Ήταν όμως χαμογελαστός, ευδιάθετος. Δεν ξέρεις εσύ αγγλικά. Στη Eurovision το πήγαινε στο... Το πήγαινα, αλλά το πήγαινα σε γκρίνγκλης πάλι το γράμμα, κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Λοιπόν, ήρθε σήμερα, γιατί σήμερα το απόγευμα θα δώσει το παρόν στο Turkish Film Festival και θα παρακολουθήσει και την ταινία στην οποία θα πρωταγωνιστήσει, το My Brother. Και κορίτσια, αν θέλετε να τον προλάβετε, έχει και συνέντευξη τύπου στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης και το βράδυ, θα σας πω ώρα, λίγο πριν κλείσει αυτή η εκπομπή, φεύγει. Πού πάει? Φεύγει πάλι. Στο αεροδρόμιο, κορίτσια, μετά τις 7. Δεν μπορώ να πω πιο παραπάνω. Γιατί έχουμε και κάτι κορίτσια στο κοντρόλ που τον θέλουν. Ονόματα δεν λέω, γιατί δεν ξέρω. Τα ουσιώδητα έμαθες, τα ρώτησε. Καλέ, ήθελα να τον είναι ρωτήσω. παντρεμένος, είναι ελεύθερος. Καλέ, τα έχω μάθει όλα. Ακούστε εδώ να δείτε. Όλα να τα πεις. Όλα να τα πεις. Τα έχει εδώ και 2 χρόνια με τη Φαχριγέ. Ένα μοντέλο. Μία κούκλα δίμετρη. Τον ήθελε και η συμπρωταγωνίστρια, αλλά τελικά αυτός δεν την ήθελε. Και πήγε και παντρεύτηκε. 2 χρόνια. Πάει για γάμο. Όχι πολύ χρόνο. Τι γάμο, παιδί μου, εδώ λένε ότι τον απάτησε στην Τουρκία. Πώς τον είδες εσύ? Πώς τον είδες τις κινήσεις του? Μετά από τη δική μας τη συνάντηση δεν είναι ερωτευμένος ο άνθρωπος. Με είδε και έπαθε κοκομπλόκο. Κοκομπλόκο έπαθε σίγουρα. Αυτό. Λοιπόν, ήταν μοντέλο το 2005. Έτσι. Μετά τον είδαν οι διαφημίστριες και έπαθαν και αυτές πλάκα. Πώς να μην πάθουνε. Και έγινε μετά από μοντέλο, έγινε ηθοποιός. Ετών 32, παρακαλώ. Σε ενδιαφέρει το ετών? Με μεγάλη καριέρα. Και πολύ χρήμα. Και πολύ χρήμα. Έχει βγάλει λεφτά. Πάρα πολύ. Έχει βγάλει λεφτά. Πήρε από διαφήμιση αφρού ξυρίσματος $700.000. Δηλαδή. Μόνο από μια διαφήμιση, έχει κάνει κι άλλες. Δηλαδή 700.000 έχει ο κύριος αυτός. Και πού είναι ξενιδότα κιόλας. Μόνο από τη διαφήμιση. Όχι, λέω από μια διαφήμιση αυτό. Ναι. Γι' αυτό ξαναφύγει γένια, για να ξαναξύρισει. Θέλω να σου πω ότι δεν ξαναπηγαίνει και Αντράψαμε εδώ μέσα όλες στο βίντεο. Να σου πω κάτι. Εδώ, να σας πω και το τελευταίο κουτσομπολιό. Γιατί μπήκα μέσα και έμαθα. Να περιμένουν οι τηλεθεατές το τελευταίο κουτσομπολιό μετά το βίντεο. Ωραία. Mrs. Κατερίνα Σουλιώτη, παρακαλώ. So It's your first time in Greece? Yeah, first time. So I feel exciting. I wonder Greece. Yeah. Yes. Do you know any Greek word like Kalimera, σας αγαπώ? I don't know, but I wonder. Yeah. Thank you so much. Thank you very Have much. a nice day. Thank you. Have a nice day. Thank you. Okay. Thank you. Greek woman loves you, you know? Thank you. You love only one woman, but Greek woman loves you. Yes, I know. I know. Thank you very Thank you so much. much. Welcome in. Δεν υπάρχει. Ιωάννα. Ειλικρινά.
Τη μετάφραση ήταν σωστή. Τη μετάφραση στο Work μου βγήκε αυθόρμητα. Συνεννόηση έγινε. Ότι του πες Word και κατάλαβε Word, πώς το λες αυτό. Καταλάβαμε την ίδια γλώσσα. Επιτέλους συνεννοηθήκαμε. Και αυτός δεν ήξερε καλά αγγλικά, δεν ήξερα κι εγώ. Πάντως έχει αυτό το στυλάκι, το ιταλικό λίγο πιο πολύ. Αυτό που σε κοιτάζει έτσι και που κάνει αυτή την κίνηση. Καταρχάς να σου πω κάτι. Μόνο που μου μίλησε αυτός ο άνθρωπος και ήταν τόσο γοητευτικός και εγώ η καψερή γυναίκα είμαι. Πήγες και με τη φλαταδούρα, ένα τακουνάκι δεν του βάλες έτσι λίγο, μια γόβα, ένα κάτι. Παραμιλούσε κι εγώ. Τι να κάνω. Είδα εδώ τον Γόη να πούμε που τον θέλει όλη η Τουρκία και έπαθα κι εγώ. Πες μου, σε παρακαλώ, την πρώτη σας επαφή και κάπως έτσι να το ολοκληρώσω και να δώσω στην Ιωάννα για να σε αποδεσμεύσω να πάμε στα σοβαρά θέματα της εκπομπής. Πες μου, σε παρακαλώ, όταν σε είδα από το αεροδρόμιο να περιγράψεις στους τηλεθεατές τι του έκανες εσύ που μας τα περιέγραφες στη σύσκεψη. Λοιπόν, πριν βγει έξω, ήταν πολύ καλούμενος με το μάνατζερ και αρχίσαν χαχαχαχαχα και γελούσαν. Και μέσα στην τρελή χαρά. Και λέω στο Τσόγκα τον οπερατέρ, λέω Βασίλη, αυτός δεν με ξέρει. Τώρα θα δει την κάμερα και θα του κοπεί ο βήχας. Και του κάνω hi και κάνει. Σοπάρεψε ξαφνικά, στάρ, τέλος όλα. Δεν υπάρχει ζωγιάτη. Καταλαβαίνεις τώρα, κατεβαίνεις στο αεροδρόμιο μιας χώρας και είναι μια τρελή και σου κάνει hi και μια κάμερα δίπλα. Σοκ. Σοκ για τον πρωταγωνιστή. Και μάλιστα μοντέλο, με άλλο μοντέλο στη ζωή του και πάρα πολλά χρήματα. Πάρα πολλά χρήματα. Και δεν πάει και γήπεδο. Καλός γαμπρός. Να πω, γιατί θα σκάσω να μην το πω. Μπήκα στο ίντερνετ και είδα λοιπόν ότι δεν πάει γήπεδο μαζί με την αγαπημένη του, γιατί μια φορά που πήγε δεν άντεξε άλλο τα μάτια πάνω του και κουράστηκε. Μάλιστα. Να μην το πω. Ιωάννα Κομματά. Θα πω το μήνυμα που ζήτησε, τις λέξεις τις κατάλληλες για το πώς θα προσεγγίσουν το αγόρι. Οι τηλεθεατές μπαίνουν μέσα στο παιχνίδι. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Αχ, Κατερίνα μου, αχ, μισές δουλειές κάνεις. Έπρεπε να του πεις, αχ, Μπουράκ, σεν τσόκ Γιουζασίλ, Σάνι Τσόκ, Σαβιρορούμ, Άχανεμ. Άχανεμ. Πάντως, αν στην Τουρκία, για να τα πω και αυτά, γιατί εμένα το μυαλό μου στροφάρει στο χρήμα. Αν στην Τουρκία για μια διαφήμιση παίρνεις τόσα λεφτά, μήπως με δείτε και στην Τουρκία κάνα τουρκικό σύριαλ έτσι να παίξω να κάνω την Ελληνίδα που είναι γραμματέα. Και η Κατερίνα μαζί. Και την Κατερίνα το Χανουμάκι. Μα αυτό το λαχούρι. Λοιπόν, Κατερίνα, πρέπει να σοβαρέψουμε, φύγε. Εντάξει, λοιπόν,